Chris Moneymaker είναι ένας οικογενειάρχης από το Τενεσί των Ηνωμένων Πολιτειών, που πριν από μερικά χρόνια βρέθηκε να παίζει στο μεγαλύτερο τουρνουά πόκερ στον κόσμο, χωρίς καν να το έχει σχεδιάσει. Σήμερα είναι το είδωλο χιλιάδων παιχτών πόκερ, ενώ αναγνωρίζεται από όλους ως ο άνθρωπος που μόνος του και άθελά του προκάλεσε τη μεγαλύτερη άνθηση του παιχνιδιού στην ιστορία του. Αυτή είναι η ιστορία του Chris Moneymaker, του άγνωστου λογιστή που κέρδισε το World Series of Poker Main Event έχοντας κερδίσει τη θέση του σε αυτό μέσα από προκριματικό του διαδικτύου. Και μάλιστα κατά λάθος. Ο Chris Moneymaker γεννήθηκε στις 21 Νοεμβρίου του 1975 στην Ατλάντα, ενώ λίγο καιρό αργότερα η οικογένειά του εγκαταστάθηκε στο Τενεσί. Ο Chris έπαιζε από μικρός παιχνίδια με τράπουλα στο σπίτι του και είχε μάθει να παίζει bridge σε μικρή ηλικία, ενώ ο πατέρας του τον μοίησε και στα μυστικά του blackjack. Το όνομα Moneymaker σημαίνει κυριολεκτικά αυτός που βγάζει χρήματα. Και από τότε που ο Chris έγινε γνωστός, όλοι αναρωτιούνται αν το όνομα αυτό είναι πραγματικό ή αν το άλλαξε αφού έγινε διάσημος. Η οικογένειά του λεγόταν στην αρχή Νουρμάχερ από τη Γερμανία όταν ήταν. Όταν όμως μετανάστευσαν στην Αμερική, εκεί τους ζητήθηκε να το αλλάξουν το επίθετο σε κάτι πιο αμερικάνικο. Έτσι, επειδή η δουλειά του στη Γερμανία ήταν η παραγωγή ασημένιων νομισμάτων, επέλεξαν το όνομα Moneymaker και έτσι είναι όντως το πραγματικό του επίθετο. Ήταν καλός στα μαθηματικά και είχε αναλυτική σκέψη, κάτι που τον όθησε να σπουδάσει λογιστική. Κατά τη διάρκεια των σπουδών του, έπαιζε μπιλιάρδο και κέρδιζε μερικά χρήματα από εκεί, παίζοντας με στοιχήματα. Αυτό όμως που τον ενδιέφερε περισσότερο ήταν το αθλητικό στοίχημα. Ξεκίνησε να παίζει με μικροποσά, τα οποία όμως σιγά σιγά μεγάλωναν αφού κέρδιζε συνέχεια. Έφτασε να ζει ανέμελα, με τζόγους, ξενύχτια, μεθύσια, μέχρι που ένα Σαββατοκύριακο έχασε $60.000 στο στοίχημα. Ήταν όλα τα χρήματα που είχε μαζέψει μαζί με τα χρήματα που του είχε δώσει ο πατέρας του για όλες του τις σπουδές. Ο Chris ζούσε μία από τις χειρότερες στιγμές της ζωής του, αλλά όπως έχει πει ο ίδιος αργότερα, ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσε να του συμβεί. Οι γονείς του τον βοήθησαν να σταθεί και πάλι στα πόδια του. Αυτός άφησε τις καταχρήσεις στην άκρη, συγκεντρώθηκε και τελείωσε τις σπουδές του. Αμέσως μετά και το μεταπτυχιακό του τίτλο, ο Chris έπιασε δουλειά και παντρεύτηκε. Είχε πλέον μια επαγγελματική καριέρα μπροστά του και τα πράγματα πήγαιναν όλο και καλύτερα για αυτόν. Τα τραγικά γεγονότα της 11 Σεπτεμβρίου 2001 στο World Trade Center στην Αμερική και οι επιπτώσεις στις αερομεταφορές που ακολούθησαν ήταν καταστροφικές για τον Chris Moneymaker. Λίγο καιρό μετά απολύθηκε αφού η δουλειά του βασιζόταν στις αερομετακινήσεις. Ο Chris εκείνη την περίοδο έπαιζε πόκερ με τους φίλους του και αφού απολύθηκε αναζήτησε εισόδημα στο διαδίκτυο και στο πόκερ. Τα χρήματα που κέρδιζε από εκεί όμως δεν ήταν αρκετά. Έτσι έπιασε μια νέα δουλειά, αλλά και αυτή ήταν αρκετά κακοπληρωμένη και τα οικονομικά του Chris πάνε από το κακό στο χειρότερο. Εκείνη την εποχή το λογισμικό στο διαδίκτυο δεν ήταν αρκετά ξεκάθαρο ώστε να ξεχωρίζουν εύκολα τα προκριματικά τουρνουά από τα υπόλοιπα. Ο Chris ένα βράδυ γράφτηκε βιαστικά σε ένα τουρνουά με κόστος συμμετοχής $86, κάτι που ο Chris για χρόνια θυμόταν λάθος και έλεγε ότι ήταν για $39. Νόμιζε ότι θα έπαιζε για κανονικά χρηματικά έπαθλα, αλλά το τουρνουά ήταν το πρώτο βήμα για τα προκριματικά του World Series of Poker Main Event. Οι νικητές εκεί έπαιρναν εισιτήριο $615 για το μεγάλο προκριματικό, το δεύτερο και τελευταίο βήμα, όπου εκεί οι νικητές θα έπαιρναν τη θέση τους στο World Series of Poker Main Event, αξίας $10.000 η κάθε μία. Ο Chris δεν είχε καθόλου χρήματα για το ταξίδι στο Las Vegas και καμία επιθυμία να παίξει το World Series of Poker. Όταν μάλιστα έπαιζε στο μεγάλο προκριματικό των $615, τα έπαθλα, οι θέσεις δηλαδή στο WSOP Main Event, ήταν για τους τρεις πρώτους. Ο τέταρτος θα έπαιρνε χρηματικό έπαθλο $8.000. Δεν έφτανε για να συμπληρώσει και τέταρτη θέση. Ο Chris λοιπόν, όταν έφτασε στο τελικό τραπέζι, στόχευε στην τέταρτη θέση για να πάρει τα χρήματα και όχι στις τρεις πρώτες για να πάρει τη θέση στο main event. Όταν έφτασαν να μείνουν 4, άρχισαν να συζητάνε μέσα στο chat για το ποιος θα πάρει τις 3 θέσεις, γιατί υπήρχε κι άλλος που ήθελε την τέταρτη θέση και τα χρήματα. Δεν μπορούσαν να συμφωνήσουν. Συνέχισαν να παίζουν και τελικά ο Chris κατέληξε να πάρει μία από τις 3 θέσεις στο World Series of Poker Main Event. Η μεταπώληση της θέσης δεν ήταν δυνατή και έτσι κάποια στιγμή ο Chris Moneymaker το πήρε απόφαση. Θα έπρεπε να πάει στο Las Vegas και να αντιμετωπίσει τους κορυφαίους παίκτες πόκερ στον κόσμο στο μεγαλύτερο ετήσιο τουρνουά πόκερ. Κάποιοι φίλοι του προσφέρθηκαν να τον βοηθήσουν και να το αγοράσουν ουσιαστικά τη μισή αξία, να του δώσουν δηλαδή $5.000 για να έχουν και αυτοί ποσοστό από τα κέρδη. Αυτοί όμως δεν τήρησαν τη συμφωνία τους πριν την έναρξη της διοργάνωσης και έτσι η συμφωνία έσπασε.
και αυτοί έμειναν να αναρωτιούνται πόσα θα μπορούσαν να έχουν κερδίσει αν είχαν τηρήσει τη δική τους πλευρά της συμφωνίας. Ας δούμε λίγο τώρα πώς παίζονται αυτά τα τουρνουά πόκερ όταν υπάρχουν πάρα πολλοί παίκτες οι οποίοι μοιράζονται σε πολλά διαφορετικά τραπέζια. Τα τουρνουά πόκερ με πολλούς παίκτες διεξάγονται με πολλά τραπέζια, συνήθως 10 θέσεων ταυτόχρονα. Όταν κάποιος παίκτης χάσει όλες τις μάρκες που έχει, αποκλείεται από το τουρνουά και σιγά σιγά οι θέσεις αδειάζουν. Το παιχνίδι διακόπτεται στο τέλος της κάθε ημέρας και το τουρνουά συνεχίζεται για όσες ημέρες χρειαστεί, με τα τραπέζια να μειώνονται μέχρι να φτάσουμε στο τελικό τραπέζι. Τα χρηματικά έπαθλα μοιράζονται στις πρώτες θέσεις, στο 10% των παιχτών, 15 ή 20 συνήθως, με τη μερίδα του λέοντος να πηγαίνει φυσικά στην κορυφή, στον παίκτη που κατακτά το τουρνουά. Το World Series of Poker είναι μια σειρά από διαφορετικά τουρνουά που διεξάγεται κάθε καλοκαίρι στο Las Vegas και κορυφώνεται με το Main Event. Το κόστος συμμετοχής στο Main Event είναι $10.000 και από αυτά τα χρήματα μαζεύονται και μοιράζονται τα χρηματικά έπαθλα στο τέλος του τουρνουά. Το 2003, τη χρονιά που ο Chris Moneymaker κέρδισε τη θέση του στο World Series of Poker Main Event, εκεί πήγαν και έπαιξαν 863 παίκτες και τα χρηματικά έπαθλα μοιράστηκαν στις 63 πρώτες θέσεις. Ο νικητής θα έπαιρνε $2,5 εκατομμύρια. Ο Chris ταξίδεψε στο Las Vegas μαζί με τον πατέρα του, ο οποίος από την αρχή του είχε πει ότι είχε καλό προαίσθημα. Ο Chris από την άλλη πίστευε ότι δεν είχε καμία ελπίδα. Πρώτη του φορά έπαιζε σε ζωντανό τουρνουά, αφού ως τότε έπαιζε μόνο στο διαδίκτυο ή με τους φίλους του. Όταν ο Moneymaker έφτασε στο χώρο που διεξάγεται το World Series of Poker Main Event, οι διοργανωτές δεν πίστεψαν ότι αυτό είναι το πραγματικό του επίθετο και του είπανε: «Κύριε μου, δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα ψευδόνυμο, παρακαλούμε να δηλώσετε το πραγματικό σας επώνυμο». Λίγη ώρα αργότερα ένιωθαν αρκετά αμήχανα όταν ο Moneymaker τους αποδείκνυε ότι αυτό είναι το πραγματικό του επώνυμο. Ο Chris ξεκίνησε πολύ συντηρητικά στο τουρνουά, παίζοντας πολύ φοβισμένα, αφού ακόμα και το μικρότερο έπαθλο, αυτό της 63ης θέσης, ήταν $17.000 και αυτό θα ήταν μια τεράστια οικονομική ανάσα για τον Chris και την οικογένειά του. Τη δεύτερη ημέρα, ο Chris άργησε να ξυπνήσει και έφτασε αργοπορημένο στην αίθουσα, πιστεύοντας ότι θα τον έχουν αποκλείσει. Αλλά αυτό όμως δεν συμβαίνει στα τουρνουά. Είχε απλά χάσει λίγες μάρκες από τα υποχρεωτικά πονταρίσματα και οι υπόλοιπες τον περίμεναν στη θέση του. Όλα συνέχιζαν να πηγαίνουν εξαιρετικά για αυτόν. Μάζευε ολοένα και περισσότερες μάρκες, γεμίζοντας παράλληλα και με αυτοπεποίθηση. Από την τρίτη μέρα του τουρνουά όμως, οι περισσότεροι αδύναμοι παίκτες είχαν αποκλειστεί και τα πράγματα άρχισαν να δυσκολεύουν. Σε αυτή τη φάση του τουρνουά, ο Chris άρχισε να αντιμετωπίζει μερικά από τα μεγαλύτερα ονόματα του χώρου, όπως ο Johnny Chan, που είχε κερδίσει 2 φορές το συγκεκριμένο τουρνουά στο παρελθόν και τον οποίο μάλιστα ο Moneymaker απέκλεισε, προκαλώντας μεγάλη έκπληξη σε όσους παρακολουθούσαν. Αντίπαλοι του Chris Moneymaker σε αυτή τη φάση του τουρνουά βρέθηκαν και άλλοι πρώην νικητές του WSOP Main Event, όπως ο Phil Hellmuth και ο Scotty Nguyen. Όταν είχαν μείνει 10 παίκτες στο τουρνουά, ο Chris αντιμετώπισε τον Phil Ivey, έναν από τους ικανότερους παίκτες πόκερ στον κόσμο, από τότε μέχρι και σήμερα, σε μία από τις σημαντικότερες παρτίδες του τουρνουά. Οι μάρκες μπήκαν όλες στο κέντρο του τραπεζιού με ένα φύλλο να μένει να ανοίξει το τραπέζι. Ο Ivey είχε full του 9 με ντάμες και 84% πιθανότητες να κερδίσει την παρτίδα. Στο τελευταίο άνοιγμα όμως, ο Moneymaker έκανε μεγαλύτερο full house, αποκλείοντας το διάσημο αντίπαλό του στη 10η θέση προς μεγάλη έκπληξη όλων. Φτάνοντας στο επίσημο τελικό τραπέζι των 9 θέσεων, ο Chris Moneymaker έχει τις περισσότερες μάρκες από όλους. Έχει ακόμα να αντιμετωπίσει όμως μερικούς εξαιρετικούς παίκτες, όπως ο Dan Harrington, ο συγγραφέας ενός διάσημου βιβλίου, και ο Sam Farha. Οι παίκτες άρχισαν να αποκλείονται με ταχύς ρυθμούς από το τελικό τραπέζι και σύντομα είχαν μείνει μόνο 2. Ο Chris Moneymaker και ο Sam Farha, ο γνωστός επαγγελματίας με το χαμόγελο που θεωρούταν από όλους ως το αδιαφιλονίκητο φαβορί, λόγω της τεράστιας διαφοράς εμπειρίας ανάμεσα στους δύο παίκτες. Ο Sam Farha ήταν η φιγούρα του ανθρώπου που φωνάζει παίκτης πόκερ. Μόνιμα ένα τσιγάρο σβηστό να κρέμεται από τα χείλη του, στυλάκι λίγο Humphrey Bogart και ένα χαμόγελο αυτοπεποίθησης συνέχεια ζωγραφισμένο στα χείλη του. Ο Chris Moneymaker από την άλλη ήταν ο άγνωστος, ο 27χρονος λογιστής από την επαρχία, χωρίς καμία εμπειρία, που έχει σταθεί πάρα πολύ τυχερός για να φτάσει μέχρι εδώ. Όταν λοιπόν έμειναν οι δυο τους, ο Sam Farha και ο Chris Moneymaker αποτραβήχθηκαν ιδιωτικά και συζήτησαν για την περίπτωση μοιράσματος των εναπομείναντων επάθλων. Αυτό συμβαίνει στα τουρνουά, ειδικά όταν η διαφορά των δύο πρώτων είναι πολύ μεγάλη. Ο Moneymaker είχε 2 φορές περισσότερες μάρκες από τον Sam Farha. Και συνήθως το μοίρασμα γίνεται ανάλογα με τις μάρκες.
Επειδή όμως ο Chris αναγνώριζε τη διαφορά εμπειρίας, πήγε στον Φάρχα με πρόταση να τα μοιράσουν 50-50, στα ίσα. Ο Φάρχα όμως ήταν υπερόπτης και του ζήτησε ακόμα περισσότερα, θεωρώντας ότι η εμπειρία του αξίζει ακόμα παραπάνω λεφτά. Ο Moneymaker εκνευρίστηκε και τότε του απάντησε: «Άντε γαμίσου, πάμε να παίξουμε». Ήταν σαν να με χαστούκίζει στο πρόσωπο. Ξύπνησε τον εγωισμό μου, είπε ο Moneymaker σε συνέντευξη που είχα την τιμή να μου παραχωρήσει 8 χρόνια αργότερα, το 2011, στο Las Vegas. Και συνέχισε: «Με τσάντισε. Αποφάσισα λοιπόν να δώσουμε τη μάχη μας και ας έχανα. Ήμουν έτοιμος να μπω στον πόλεμο και ό,τι γίνει. Και δεύτερος να έβγαινα, θα κέρδιζα 1,3 εκατομμύρια δολάρια». Σε αυτή τη μονομαχία ανάμεσα στον Φάρχα και τον Moneymaker, η πιο κρίσιμη παρτίδα δεν ήταν η τελευταία. Ήταν μια μπλόφα που έμεινε στην ιστορία, αφού αν δεν περνούσε, όλα θα είχαν τελειώσει άδοξα για τον Moneymaker. Η εν λόγω μπλόφα του Moneymaker ήταν καλά σχεδιασμένη και εκτελεσμένη την κατάλληλη στιγμή απέναντι στον κατάλληλο άνθρωπο. Και αυτό γιατί ο Φάρχα δεν ήθελε να ρισκάρει σε οριακές αποφάσεις. Ήθελε να βρει σημεία με ξεκάθαρο πλεονέκτημα και αυτό λειτουργήσε εναντίον του. Όταν ρώτησα τον Moneymaker αν φοβόταν ότι η μπλόφα του μπορεί να αποτύχει, μου απάντησε με μεγάλη σιγουριά: «Όχι, ήμουν αρκετά σίγουρος ότι θα πάει πάσο». Ο Moneymaker πόνταρε αρκετά δυνατά στο πρώτο τελευταίο άνοιγμα στο τραπέζι, έχοντας ακόμα κάποιες πιθανότητες νίκης, αλλά το τελευταίο άνοιγμα δεν του έδωσε το συνδυασμό που ήθελε. Ο Φάρχα κάνει τσεκ, αυτό που στην Ελλάδα ξέρουμε ως ντούκου, και ακριβώς 4 δευτερόλεπτα μετά ο Moneymaker ανακοινώνει ρέστα χωρίς να έχει απολύτως τίποτα. Αν ο Φάρχα έβλεπε το ποντάρισμα και έχανε, το τουρνουά θα τελείωνε εκεί για αυτόν, οπότε το ρίσκο ήταν πολύ μεγάλο για τον Φάρχα. Το φίλο του δεν μπορούσε να του δώσει μεγάλη αυτοπεποίθηση. Και έτσι, μετά από αρκετά λεπτά σκέψης, πηγαίνει πάσο. Ο Moneymaker πήρε μια βαθιά ανάσα ανακούφισης, κοιτώντας προς την οικογένειά του στις εξέδρες. Με αυτή την παρτίδα διεύρυνε ακόμα περισσότερο το προβάδισμά του και πλέον ο Φάρχα έχει ένα βουνό να ανέβει για να μπορέσει να το γυρίσει. Λίγες παρτίδες πιο μετά, ο Φάρχα βρίσκεται με όλες του τις μάρκες στο κέντρο του τραπεζιού. Είναι ο Lin, μετά το άνοιγμα των 3 πρώτων φύλων. Στο τραπέζι έχει ανοίξει βαλές 5 και 4. Ο Φάρχα έχει 10 και βαλέ για ζευγάρι βαλέδες. Είναι όμως άτυχος γιατί ο Moneymaker έχει 2 ζεύγοι με 4 και 5 στο χέρι του. Ο dealer ανοίγει το 4ο και το 5ο και τελευταίο φύλλο στο τραπέζι. Το 4ο είναι ένα 8 που δεν αλλάζει τίποτα και το 5ο ένα 5 που δίνει full house για ένα ακόμα πιο θεαματικό τελείωμα στο World Series of Poker Main Event του 2003. Σε μια εποχή όπου ο νικητής του World Series of Poker κάθε χρόνο αναμενόταν να είναι ένας γνωστός παίκτης αναγνωρισμένος από την κοινότητα, ήρθε ένας 27χρονος άσημος λογιστής που έπαιζε πόκερ σαν χόμπι να κερδίσει τους καλύτερους και να δώσει το δικαίωμα να ονειρεύονται όλοι την κατάκτηση ακόμα και του σημαντικότερου τουρνουά πόκερ στον κόσμο. Αμέσως μετά την ολοκλήρωση του τουρνουά, ο γνωστός σχολιαστής Norman Chad περιέγραψε με τον καλύτερο τρόπο την αίσθηση που είχε προκαλέσει η μεγάλη νίκη του Chris Moneymaker στο WSOP Main Event. Είπε συγκεκριμένα: «Αυτό είναι πέρα και από τα παραμύθια. Είναι πραγματικά αδιανόητο». Και για εκείνη την εποχή, όντως ήταν αδιανόητο. Αυτό που ακολούθησε ονομάστηκε The Moneymaker Effect. Μέσα σε ένα βράδυ έγινε γνωστό σε όλο τον κόσμο και έγινε το είδωλο εκατομμυρίων παικτών πόκερ. Οι διαδικτυακές αίθουσες πόκερ δεν προλαβαίνουν να γράφουν νέα μέλη και το πόκερ γνωρίζει τα επόμενα χρόνια τη μεγαλύτερη άνθηση στην ιστορία του. Ο αντίκτυπος της νίκης όμως του Moneymaker δεν περιορίστηκε μόνο στην εκρηκτική άνθηση του διαδικτυακού πόκερ. Οι συμμετοχές στα μεγάλα τουρνουά πραγματικά εκτοξεύτηκαν. Τη χρονιά που ο Chris Moneymaker έπαιξε στο World Series of Poker Main Event, οι συμμετοχές ήταν 839. Την αμέσως επόμενη χρονιά, οι συμμετοχές ήταν 2.576. Τη μεθεπόμενη, το 2005, έφτασαν τις 5.619, ενώ το 2006 έφτασαν στον αριθμό ρεκόρ που κρατάει μέχρι και σήμερα με 8.773 συμμετοχές. Από τα κέρδη των 2,5 εκατομμυρίων δολαρίων, ο Chris Moneymaker έδωσε 500.000 στον πατέρα του, κάλυψε την εφορία, κάλυψε για κάτι χρέη που είχε και του έμειναν περίπου 1 εκατομμύριο δολάρια. Στο σπίτι του όμως τα προβλήματα αντί να εξομαλυνθούν, αυτά γιγαντώθηκαν. Η γυναίκα του δεν ήθελε να ζει δίπλα σε ένα παίκτη πόκερ που θα ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο και θα λείπει συνέχεια από το σπίτι. Έτσι ζήτησε διαζύγιο και ζήτησε όχι μόνο τα μισά από όσα είχε, αλλά και τα μισά από όσα θα έβγαζε στην υπόλοιπη ζωή του.
Τελικά ο Chris Moneymaker καταφέρνει να την ξεφορτωθεί, όπως λέμε, με όσα είχε ήδη στην τράπεζα. Της έδωσε $800,000 και δεν είχε καμία άλλη υποχρέωση απέναντί της. Αυτός όμως, σε λιγότερο από ένα χρόνο μετά τη μεγάλη του νίκη, ήταν εντελώς άφραγκος. Εκεί όμως ήρθε η εταιρεία μέσα από την οποία είχε κερδίσει το προγραμματικό Moneymaker, η εταιρεία PokerStars, και του πρόσφερε ένα μεγάλο συμβόλαιο με το οποίο αμοιβόταν κάθε χρόνο για να ταξιδεύει και να εκπροσωπεί την εταιρεία στα τουρνουά όλου του κόσμου. Από εκεί και πέρα τα πράγματα άρχισαν να πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο για τον Chris. Παντρεύτηκε ξανά, έκανε ακόμα 2 κόρες, ενώ παραμένει μέχρι και σήμερα ένας από τους σημαντικότερους πρεσβευτές του παιχνιδιού. Έχει καταγράψει αρκετές επιτυχίες σε τουρνουά, αλλά τίποτα από αυτά δεν μπορεί να συγκριθεί με τη μεγάλη του νίκη στο World Series of Poker Main Event του 2003. Μετά από 17 χρόνια συνεργασίας με την ίδια εταιρεία, ο Chris Moneymaker ανακοίνωσε στις αρχές του 2021 την διακοπή της συνεργασίας του με την PokerStars. Ήταν η μακροβιότερη συμφωνία χορηγίας παίκτη πόκερ στην ιστορία. Λίγες ημέρες αργότερα ανακοίνωσε νέα συνεργασία με εταιρεία που έχει βάση την Ασία. Η ιστορία του έδωσε ελπίδα σε εκατομμύρια παίκτες πόκερ σε όλο τον κόσμο. Αν μπορεί αυτός, τότε μπορώ κι εγώ.